πάντα ισχυρή και τη δική του προσωπικότητα. Έτσι, κοινωνικοποιείται, εκτονώνεται και διασκεδάζει. Ταυτόχρονα διδάσκεται πώς να σέβεται το σώμα του και το σώμα του άλλου. Ερευνά τις έννοιες του χορού και του ρυθμού. 14η συμμετοχή. Είναι η ομάδα Step Up. Είναι η Μαρίνα, η Δέσπο, η Γεωργία, η Νικολέτα και η Δέσποινα. Τα παιδιά έρχονται από τη σχολή χορού της Πολίνας στα πόλη από την Ορμήνια. Είναι 16 ετών που να σχολέψουν hip hop και συγκεκριμένα το κομμάτι «Κάντε πανικό». Έλα Δέσποινα! Έλα Θεά! Άλλη μου κάνεις, σου δες όλα τα σχέδια να αναβάλεις. Του ιστορικό ξέρεις καλά να το κάνεις. Τους άλλους αποκόπεις να τραγουστάνεις. Κάνεις δεν μπορεί απόψε, να σου δει τα μισή διακόψε. Ας έχει και λεπτά, ας έχει